Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι να παίξετε για να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι που είναι γραμμένο σε ρυθμό μπαλάντα 7/8. Ο συγκεκριμένος ρυθμός χρησιμοποιείται συνήθως σε έντεχνα κομμάτια. Δύο που μου έρχονται τώρα στο μυαλό και είναι γραμμένα σε αυτό το ρυθμό είναι το Ανάθεμά σε του Παντελή Θαλασσινού και το Παράπονό μου του Άγγελου Διονυσίου. Πάμε να το δούμε. Έχει δύο μορφές. Η πρώτη μορφή είναι αυτή με το αρπέζ. Είναι παρόμοιος ρυθμός με τα 6/8, την μπαλάντα 6/8. Και η δεύτερη μορφή λοιπόν που υπάρχει το 7/8 είναι αυτό το έντονο που είχαμε και στα 6/8. Διαφορετικό φυσικά γιατί έχουμε παραπάνω 8. Πάμε να το δούμε, η ίδια φιλοσοφία είναι. Ξεκινάμε με την νότα ρε και θα παίζουμε πάνω κάτω πένα με χορδές. Τέταρτη, τρίτη, δεύτερη, πρώτη, δεύτερη, πρώτη, δεύτερη και μετά ξαναρχίζει το μέτρο. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Αυτό είναι. Σε κανονικό ρυθμό είναι ως εξής. Αυτό είναι. Και τώρα το έντονο μέρος του μοιάζει πολύ με το εξάρι. Πάμε να το δούμε και αυτό. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Πάμε να το ακούσουμε λίγο σε κανονικό ρυθμό, να δείτε πως θα ακουστεί. Κάπως έτσι πρέπει να ακούγεται όταν κάνουμε αρκετή εξάσκηση. Αυτές οι δύο παραλλαγές υπάρχουν στο συγκεκριμένο ρυθμό. Ελπίζω να το καταλάβατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Καλή συνέχεια!